Να βάλω τον πύργο του Άιφελ πρώτα, περίμενε. Να το Γιάννη στο Παρίσι. Να ο Γιάννης στο Παρίσι. Έτσι. Εντάξει. Να αλλάξουμε και ένα ενιδρίο τώρα, Χτύπα και ένα ενιδρίο. Γράφω, ναι. Γράφεις. Ναι. Ωραία. Να το και το ενιδρίο. Έτσι. Από πίσω μας. Πάμε και στο φεγγάρι. Να το και στο φεγγάρι. Έλα και μέσα στη ζούγκλα. Και μέσα στα χιόνια. Να σου και η γέφυρα στο τρένο. Άρα και τα συννεφάκια σου. Και επιστροφή στο σπίτι μας. Έτσι. Λοιπόν, να κάνουμε ένα switch το desktop. Ωραία, ναι, αμέ. Περίμενε. Να πάρεις το δικό μου. Ναι, να πάρεις το δικό μου, γιατί αν πάρω το δικό σου δεν παίζει. Ναι, δεν θα φαίνεται. Ωραία. Λοιπόν, περίμενε. Share my screen with the menu. Δικό σου. Λοιπόν, τώρα εδώ κάνουμε αλλαγή του desktop του Γιάννη. Θα εμφανιστεί στο δικό μου το computer με το πάτημα ενός κουμπιού. Accept. Λοιπόν, και τώρα έχω του Γιάννη το desktop. Και εδώ στη γωνία κάτω είναι το δικό μου το desktop. Μπορώ να το διαλέξω. Βάζω ξανά το screen. Και εδώ κάνω switch στο my computer. Και άμα είναι, ξανακάνω switch στο Γιάννη. Ακριβώς. Λοιπόν, αυτά τα λίγα. Λοιπόν, κλείνω την εγγραφή.